Είμαι ο Μανόλο και αυτό είναι το Arla Protein Find Your Drive. Πότε βρέθηκα τελευταία φορά σε βουνό? Είπα ότι το έχω, ότι μπορεί να είμαστε σήμερα νικητές. Κάνα ρε Βασίλη, κάνα! Έχω καταλάβει ότι μιλάμε την ίδια γλώσσα με τον Άλεξ και κάπου εκεί χάθηκε το παιχνίδι. Είμαι έτοιμη για πρωτάθλημα. Καλά, δεν το περίμενα αυτό, έτσι. Για μένα αξίζουν όλοι ένα δεκάρι, γιατί αυτό που κάναμε σήμερα ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο και για καλό σκοπό. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι είμαι στη μέση του πουθενά. Αλλά αν καθίστε και το δείτε σωστά, Είμαστε στο βουνό, με θέα όλη την Αθήνα από κάτω. Δεν έχω ιδέα τι θα κάνουμε εδώ και ποιο θα είναι το challenge. Δεν ξέρω ρε φίλε τι σκέφτονται αυτά τα παιδιά, δεν μπορώ να το καταλάβω. Είναι η πρώτη μου φορά στον ημιτό. εγώ πιστεύω ότι θα τρέξουμε, κάτι τέτοιο θα κάνουμε. Λες, Mountain bike. Mountain bike, παιδιά! Mountain bike ρε φίλε, δεν έχω κάνει ποτέ. Η σχέση μου με το mountain bike είναι... Καμία. Εντάξει, Θέλω ανταγωνισμό σήμερα, έτσι, να το σπάσουμε. Καλώς ορίσατε στον πανέμορφο ημιτό. Κάτι μου λέει πως η σημερινή δοκιμασία θα τους φανεί βουνό. Προσοχή παιδιά, θα γελάσουν και οι πέτρες. Και δεν είναι και λίγες. Τι λέει ρε παιδιά, πώς Θα μας πάνε ηλίκοι εδώ πέρα σίγουρα, έτσι, 100%. Καλώς ορίσατε παιδιά στο Arla Protein Find Your Drive. Το σημερινό challenge ανεβάζουμε το πύχη. Για να βρεις το drive σου είναι δύσκολη διαδρομή. Σαν το mountain bike. Στο τέλος της ημέρας είμαι σίγουρος ότι θα νιώσετε όλοι υπέροχα, γιατί εκτός από τους εαυτούς σας θα έχετε κάνει καλό και σε έναν οργανισμό της επιλογής σας. Αυτά από μένα, σας παραδίδω στα έμπειρα χέρια του coach Αλέσιο. Καλώς ήρθατε! Buongiorno! Το πιο σημαντικό πράγμα στο mountain bike, να κοιτάξουμε τι έχει μπροστά μας. Κοιτάμε μακριά. Πολύ σημαντική είναι η θέση οδήγηση. Αυτή είναι η θέση. Okay. Έτοιμοι να κουνιέται. Νιώθω λες και κάνω simulator. Τα φρένα μας. Θέλουμε όσα πιο πολλά δάκτυλα μπορούμε πάνω στο τιμόνι. Θα φάμε βούτες, θα γίνει χαμός, σίγουρα. Γι' αυτό σας βάλαμε πηγονατίδες και κράνη. Το ποδήλατο θα είναι προέκταση του σώματός σας. Εκεί που κοιτάς, εκεί θα πας. Μπράβο, Άλεξ. Αν κοιτάς το δέντρο, πού θα πας? Στο δέντρο! Λοιπόν, 3, 2, 1, πάμε παιδιά! Καλή επιτυχία! Ωραία! Γρήγορα πάνε. Έχει φάσει ρε φίλε αυτό. Έλα, πάμε γατάκια, πάμε. Πετάγομαι να τους βρω. Εγώ. Πάμε κορίτσια! Καλά, δεν το περίμενα αυτό, έτσι. Η διαδρομή μέσα από το βουνό μου φάνηκε φανταστική. Top. Όλα τα λεφτά το ξανά έκανα 5 φορές. Είναι ίσως από τις πιο ωραίες διαδρομές στην Αττική. Ωραία, μπρο, είναι στη Σάρα, Τελείωσε η μπαταρία. Όχι, ρε, η μπαταρία του ποδιού τελείωσε. Το αγαπημένο μου σημείο στη διαδρομή ήταν η κατηφόρα. Πάτε τη σκόνη μου. Α, μας κοντράρεις κιόλας. Ωραία, πήγαινε μπροστά, κάτσε τώρα στη δύο. Πού είστε παιδιά, δεν σας βλέπω. Δικαίη! Απρόσμενη στάση παιδιά. Οπότε τώρα έρθει η ώρα για την ανατροπή που όλοι περιμέναμε. Πάλι καλά που δεν ανατράπηκε κανένας από εμάς. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτή την περιοχή έχουμε κρύψει πολλά διαφορετικά σημαίακια. Θα χωριστείτε σε ομάδες των δύο και θα προσπαθήσετε να βρείτε τοποθετημένα σημαίακια με 3 διαφορετικά λογότυπα της Arla Protein. Όποιος καταφέρει και συλλέξει και τα 3 σημαίακια και πάει πίσω στην αφετηρία, κερδίζει τον αγώνα. Δυνατό, δυνατό! Η πρώτη ομάδα, ο DK και η Ελένη. Και η δεύτερη ομάδα, η Βασιλική και ο Αλέξανδρος. Τέλεια! Είμαστε ομάδα! Πολύ χορός, πολύ τραγούδι. Δεν βλέπω κανένα τέτοιο. Εμείς θα τα δείξουμε όλα, στην πράξη. Λοιπόν, ομάδες, είμαστε έτοιμοι? Ναι. Φύγαμε. Καλή επιτυχία. Έλα, δώσε! 3 διαφορετικά σημαίακια, όχι τα ίδια. Για ψάξτε. Να το πρώτο. Το βρήκανε. Τι είναι Find Your Drive? Protein σκέτη. Βρήκα Arla Protein Find Your Drive! Ζεστό, κρύο. Βασιλική, βρήκες τίποτα? Δημήτρη, μας το καίει. Έλα παιδιά, πάμε. Πού είναι ρε εσύ? Μας λείπει πιο βασική. Πάω πάνω να σε περιμένω. Πού στο καλό είναι ρε παιδιά η τελευταία? Έλα κι άλλη βρήκα, νάτι! Έλα, τη βρήκα! Έλα ρε φίλε. Έχανα αυτή. Ποια
Παιδιά, έχουμε. Για μια ανακοχή, ένα λεπτό. Εμάς μας λείπει το Find Your Drive, παιδιά. Εμείς έχουμε όλα τα Find Your Drive. Ωραία τα βρήκατε. Μας λείπει το Arla Protein, το σκέτο. Ωραία, τι κάνουμε. Λοιπόν, με το 3 θα πετάξει ο καθένας αυτό που λείπει στον άλλον. Ωραία. Και τρέχουμε. 1, 2, 3. Πού είναι? Το πήρε! Πήγαμε! Ανέβα ποδήλατα και πήγαμε. Έρχομαι, Αλέξανδρε! Έπρεπε να πετάξουμε τα σημαίακια και εγώ για να κερδίσω χρόνο το πέταξα ψηλά και νομίζω ότι έπεσε στο κεφάλι του DK. Ήμουνα σε ετοιμότητα. Το περίμενα δηλαδή να γίνει. Κάποια τρίπλα. Πάμε, Βασιλική! Εντάξει, μια χαρά πάνε τα παιδιά. Για τη χώρα την έχω. Πρώτος είναι ο DK νομίζω. Η Ελένη παλεύει. Αν θα φύγει. Μεγάλη μάχη. Πάμε, βλέπω τον τερματισμό. Όπα, φτάνουμε παιδιά. Ήρθανε. Πάμε παιδιά. Αμάν. Τα κορίτσια πού είναι? Μπράβο, ρε Βασιλική. Μπράβο, Ελένη! Μπράβο, η προσπάθεια μετράει. Έτσι. Μπράβο, ρε Αστέρι. Η νικήτρια ομάδα είναι ο Αλέξανδρος και η Βασιλική. Ποιον οργανισμό θέλετε να στηρίξετε με το έπαθλο? Θέλουμε να στηρίξουμε το έργο της We for All στην φύτευση δέντρων, στην προστασία της βιοποικιλότητας και στην περιβαλλοντική εκπαίδευση στην επόμενη γενιά. Σαν νέος μπαμπάς θέλω να πω ότι τα παιδιά μας αξίζουν ένα μέλλον με καθαρό αέρα, πλούσια δάση και αμέτρητα είδη ζώων και φυτών. Στηρίξαμε τη We for All για να το κάνουμε πραγματικότητα. Είμαστε μια ομάδα, παιδιά, όλοι είμαστε μια ομάδα. Μια ομάδα και στα εύκολα και στα δύσκολα. Έλα ρε μαδάρα. Ωραία παραδοσιακή σερφ. Αυτό ήταν το mountain bike. Μανόλο out.